Πάμε να αποχαιρετήσουμε με ελάχιστο φόρο τιμής και εμείς έναν πραγματικό ευπατρίδη, τον Γιάννη Αντωνόπουλο, που έφυγε την Παρασκευή. Εδώ βλέπουμε εικόνες από την κηδεία του που έγινε το Σάββατο στην Μητρόπολη. Ναι, την Πέμπτη Σωτήρη συμπλήρωσε 87 χρόνια, είχε τα 87 η γενέθλιά του την Παρασκευή το μεσημέρι. Άφησε την τελευταία του πνοή σε ιατρική κλινική, όπου νοσηλευόταν το τελευταίο διάστημα με σοβαρότατο πρόβλημα υγείας. Βλέπουμε τις εικόνες από την εξώδια ακολουθία που τελέστηκε στην Μητρόπολη του Βόλου, στον Άγιο Νικόλαο. Εκεί είπαν το τελευταίο αντίο στον πρώην βουλευτή. Οι συγγενείς, οι φίλοι του έστειλαν στεφάνια. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, η Ντόρα Μπακογιάννη, ο βουλευτής Χριστός Μπουκώρος, το πολεμικό ναυτικό όπου υπηρέτησε ο Γιάννης Αντωνόπουλος σαν κυβερνήτης του παράκτιου περιπολικού Λεβέντης κατά την πρώτη τουρκική απόβαση στην Κύπρο. Εκλέχθηκε βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία από το 1974 μέχρι το 1977. Στη συνέχεια έθεσε υποψηφιότητα για δήμαρχος Βόλου, έγινε πρόεδρος στην κοινότητα του Κισού, ενώ διατέλεσε πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου στο Δήμο Μουρεσίου. Από την θέση του αιρετού στον Δήμο του Βόλου καμάρωνε για το κολυμβητήριο του Βόλου, ενώ η παρακαταθήκη συγγνώμη, που αφήνει στην κόρη του Έλενα Αντωνοπούλου, την πολιτευτή της Νέας Δημοκρατίας, είναι να... Και θα δούμε τι μας είπε και εκείνη στο ρεπορτάζ που θα ετοιμάσουμε. Είναι να ολοκληρωθεί, αυτό μας έλεγε και η ίδια, η μεγάλη επιδίωξη και πλέον δικιά της, να ολοκληρωθεί το Ναυτικό Μουσείο του Βόλου, γιατί ποτέ δεν έκρυψε την αγάπη του για τον αυταθλητισμό. Μάλιστα, είχε διακριθεί και σαν αθλητής επί πάρα πολλά χρόνια. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε, Γιώργο. Θα επανέλθουμε σε αυτά τα δύο τελευταία ρεπορτάζ.